Σκιαβές, η προσποίηση. Και παίρνουμε όχι. Επιτέλους κάποιος το είπε. Ο νύχτης πάει στον ύπνο μου και λέει αν δεν δούμε την καρόσιμια δεν είμαστε ok. Νόμερες καθόμουν άιντε, ώρα να επιστρέψω. Τόσο κατάφερα να αντέξω. Πρέπει να μπω στο στούντιο μια εβδομάδα θα νηστέψω. Σαν το σπίτι της γιαγιάς μου αφήνω τα παπούτσια μου έξω. Η αλήθεια είναι πικρή, πιο πολύ περαστική. Όταν φέραμε στο κρύο, εσύ ήσουν κλαρί. Είσαι ακόμα. Προσοχή μου και μην κάνε αυτοκριτική. Λες πως είσαι κορυφή, δικό μου δεν ισχύει δικέ μου. Έχω βαρεθεί να πω θα και θα δει. Πάρε και ένα δώρο στη μαμά σου αιτία. Ξέρω εγώ βρέστα με το βαβά σου αιτία. Δεν στους φίλους μου τα σχέδιά σου αιτία. Κάνε το όνειρό σου πιο μεγάλο. Πυριδάκης κάνει την μπάλα και παίρνει την μπάλα ο Γιουλέας, ο οποίος κάνει πολύ